για να τρώμε τυρί και όχι ότι μας σερβίρουν. Και επειδή η παράδοση πρέπει να διαδίδεται και όχι να μένει μυστική, με κίνδυνο να εξαφανιστεί, δοκιμάστε να φτιάξετε τυρί και να διαδώσετε τις γνώσεις και τις εμπειρίες σας. Πάμε λοιπόν μαζί. Λοιπόν, επειδή έχετε ζητήσει πάρα πολύ να δείξουμε τη φέτα, πώς φτιάχνουμε δηλαδή, με το καινούριο εξοπλισμό που έχουμε πάρει, θα σας δείξουμε τη φέτα και μερικά κολπάκια ακόμα στα διάφορα τυριά. Και θα δείτε διάφορα γιατί το λέω, γιατί θα πούμε τουλάχιστον για 2 με 3 είδη ακόμα. Από ό,τι βλέπετε εδώ πέρα έχουμε μια κατσαρόλα η οποία χωράει γύρω στα 26 λίτρα. Το πετρογκάζ που δεν είναι τίποτα ιδιαίτερο, δεν είναι κανένα υψηλής πίεσης, είναι το κανονικό πετρογκάζ. Και το γάλα το οποίο μπορούμε να πήξουμε μαζί με τις κατσαρολίτσες μας που μπορούμε να βάλουμε, όπως είχαμε δείξει και σε προηγούμενα βίντεο, μπορεί να φτάσει και τα 35 με 40 κιλά. Λοιπόν, θα δείξουμε τώρα το σούρωμα. Από ό,τι βλέπετε έχουμε βάλει 4 μαζί για να κρατήσει οτιδήποτε ξένο σώμα έχει μπει μέσα στο γάλα. 4 τούγια μαζί. Μπορείτε να βάλετε και μαξιλαροθήκη. Λοιπόν, και κοιτάξτε τι θα κρατήσει. Το σούραμα είναι πολύ βασικό και μπορεί να χρειαστεί να γίνει και 2 φορές αν το γάλα είναι πολύ βρώμικο. Λοιπόν, από ό,τι μπορείτε να δείτε εδώ πέρα, αν το πιάνει η κάμερα, το γάλα είναι αρκετά βρώμικο. Μόνο με τα δικά μας χέρια, έτσι πως έχουμε τοποθετήσει τα τούλια μας, με τα μανταλάκια, μπορούμε να το σουρώσουμε χωρίς τη βοήθεια κανένας. Και γεμίσαμε την κατσαρόλα. Λοιπόν. Κοιτάτε τι έχει. Το τούλι το πάνω που έχω βάλει είναι πάρα πολύ ψηλό. Δεν είναι από μπομπονιέρα κοινή, είναι πολύ ψηλότερο και δεν περνάει από μέσα τίποτα. Λοιπόν, αυτό ή θα το πάμε στους 65 βαθμούς, μερική παστερίωση, ή θα το πάμε στους 85 ολική παστερίωση για 30 δευτερόλεπτα, ή θα το αναθερμάνουμε μέχρι τους 34 βαθμούς για να ρίξουμε την πιτιά μας. Άμα είμαστε σίγουροι ότι το γάλα μας, τα ζώα δηλαδή πρώτα που παράγουν το γάλα, είναι υγιή, τότε μπορούμε να το αναθερμάνουμε μέχρι τους 34 που θα το πήξουμε, ώστε να κρατήσει όλες τις καλές θρεπτικές ουσίες το τυρί μας του γάλατος. Χωρίς παστερίωση που σκοτώνει και τα κακά μικρόβια και τα καλά. Και επειδή θα μείνει στην άρμη για τουλάχιστον 2 μήνες, για να οριμάσει, η άρμη θα σκοτώσει και το μελιτέο πυρετό που τυχόν, βέβαια αυτά τα ζώα εδώ πέρα τώρα ξέρουμε ότι δεν έχουμε, που τυχόν μπορεί να υπάρξει. Ο μελιτέος σκοτώνεται στους 2 μήνες. Λοιπόν, θα δείξουμε σε λίγο και πώς θα το κόψουμε, γιατί θέλει ιδιαίτερο τρόπο στο κόψιμο. Δεν είναι όπως στη γραβιέρα ή στο κεφαλοτήρι. Ή όπως λέμε στην άξο. Λοιπόν, αυτό δεν είναι το ραβδί της μάτζικας, όχι. Αυτό είναι για να μπορέσουμε να ανακατέψουμε την κατσαρόλα μας.
είναι από φοινικά, κομμένο, και ήδη μετράει 2 χρόνια που το έχουμε και δουλεύει μια χαρά. Το γάλα μας, το οποίο πίζουμε σήμερα βέβαια, είναι μερικών λεπτών, ούτε καν ωρών αρμεγμένο, έτσι. Όταν πήγα να το πάρω, συστάνει ακόμα άρμεγε. Λοιπόν, έκανα γύρω στο 4ο να φτάσω στο σπίτι, οπότε φαντάζεστε ότι είναι μερικών λεπτών. Ήτανε ζεστό ακόμα όταν το έφερα εδώ. Λοιπόν, τι χρειαζόμαστε τώρα, να τα ξαναπούμε πάλι. Αν έχετε μια μικρή κατσαρόλα, θα πρέπει να το ανακατεύετε ξύνοντας τον πάτο συνέχεια, για να μην πιάσει καθόλου η κατσαρόλα. Αν τυχόν πιάσει, δεν θα διακινδυνεύσουμε όταν θα βγάλουμε τη μυζήθρα να ενεργήσουμε στην ίδια κατσαρόλα, έτσι. Δεν θα επιχειρήσουμε στην ίδια κατσαρόλα. Θα τη βγάλουμε, θα τη βάλουμε σε άλλη κατσαρόλα καθαρή, ή θα πλύνουμε την κατσαρόλα και θα χρησιμοποιήσουμε την ίδια, αν δεν έχουμε άλλη μεγάλη. Αυτή εδώ η συγκεκριμένη, και να πιάσει λίγο ο πάτος της, δεν πρόκειται ποτέ, μέχρι στιγμής δεν μου έχει τύχει, να καρβουνιάσει. Για να βγάλει, πάρει μυρωδιά το γάλα, έτσι. Γιατί άμα πιάσει κάτω το γάλα και μαυρίσει, το πετάμε όπως είναι. Μυρίζει καμένο. Δεν τρώγεται μετά το τυρί. Λοιπόν, τι χρειαζόμαστε, έτσι, ένα θερμόμετρο. Ένα αναλογικό θερμόμετρο που μας δείχνει με ακρίβεια την πορεία της θερμοκρασίας. Λοιπόν, ακόμα είμαστε στις 23. Έχουμε μέλλον. Γιατί θα το πάμε στους 34? Πολλοί λένε ότι η ιδανική θερμοκρασία είναι 28 με 30. Θα σας πω γιατί θα το πάμε στους 34. Το έχω δοκιμάσει με 28 και 30 βαθμούς και δεν μου έχει βγει καλό. Σε ποια άποψη? Ότι βγαίνει μαλακό το τυρί. Γιατί? Χρησιμοποιώ μόνο πρόβιο γάλα. Αν είχα και 15 με 20% κατσικίσιο μέσα, η φέτα θα έβγαινε πιο σκληρή. Αλλά επειδή το γάλα που χρησιμοποιώ είναι μόνο πρόβιο, μπορεί να μου βγάλε νόστιμη φέτα, δηλαδή σε φάση που την έβαζα στη σαλάτα, όπως βάζουμε την μυζήθρα, την τριμμένη πάνω, το ανθότυρο καλύτερα για να σας το πω, το ανθότυρο το φρέσκο, ή αλίφοντάς το στο ψωμί, όπως τα μαλακά τύπου τυριά, έτσι. Λοιπόν, ήταν απίστευτη νοστιμιάς, αλλά ήταν μαλακιά, πολύ μαλακιά. Όταν τη δοκίμασα στους 34, είχε σαν αποτέλεσμα το τυρί να σφίξει περισσότερο, γιατί όσο πίζουμε παραπάνω, μέσα στα όρια βέβαια, να μην κάψουμε την πιτιά ώστε να μην πήξει. Λοιπόν, όσο πίζουμε μέσα στα όρια που πρέπει, δηλαδή μέχρι τους 38 βαθμούς, όχι παραπάνω, όταν πίζουμε εκεί μέσα σε αυτά τα όρια, αναλόγως στη θερμοκρασία πηξίματος είναι και το πόσο σφιχτό, σκληρό δηλαδή θα βγει το τυρί. Τη φέτα δεν την πιέζουμε, έτσι, δεν της βάζουμε βάρος πάνω. Όταν θα την κόψουμε και θα την βάλουμε στο καλούπι, δεν θα της βάλουμε βάρος. Οπότε, με το φυσικό της βάρος, το δικό της βάρος, θα βγει ο τσίρος από μέσα της και θα σκληρύνει. Αλλά επειδή είμαστε στις αρχές των κρύων, έτσι, είμαστε Χριστούγεννα πάλι κοντά, θα την αφήσουμε και 7 μέρες και 8 μέρες και 9 μέρες, αναλόγως τα κρύα που θα κάνει τώρα στην πορεία, έξω, πριν τη βάλουμε στο βαρελάκι της, στον τενεκέ για ορίμανση,
ώστε να στεγνώσει καλά και να σφίξει. Να σφίξει καλά η φέτα. Με το που θα αρχίσει να κυτρινίζει ελαφρώς, εκεί θα την πάρουμε και θα την βάλουμε στο τενεκέ. Ένα μήνα έξω από το... Όχι ένα μήνα, συγγνώμη, 15 μέρες έξω από το ψυγείο και τον υπόλοιπο χρόνο μέσα στο ψυγείο. Αυτή είναι η διαδικασία που θα ακολουθήσουμε. Λοιπόν, θα σας ξαναδείξω πάλι και την πιτιά που θα βάλουμε σε αυτή εδώ την κατσαρόλα. Δεν είναι δύσκολο να το υπολογίσετε. Το μικρό κουτάκι της πιτιάς είναι για 100 κιλά γάλα. Έτσι, αυτό το μικρούλι είναι για 100 κιλά γάλα. Οπότε μπορείτε να υπολογίσετε πόσο θα βάλετε αναλόγως στα κιλά του γάλατος που έχει. Δεν είναι τίποτα, παιδιά, δεν είναι πράξιμο. Μην κολλάτε σε τέτοια πράγματα. Απλά. Λοιπόν, βάζουμε μισό ποτήρι νεράκι. Αυτό είναι το τσιμίσκι που θα βάλουμε με τη φέτα. Δεν έχουμε μακρόστουνο, δεν έχει σημασία. Λοιπόν, παίρνουμε το αλατάκι μας. Βάζουμε μια κουταλιά αλάτι. Ωραία. Ανοίγουμε την πιτιά μας. Ελπίζω αυτή τη φορά να φανεί ακριβώς. Γύρω στα 26 που είναι, έτσι. Κοιτάξτε πόσο βάζω. Τόσο. Λοιπόν. Και το ανακατεύουμε. Μόλις το ανακατέψουμε, αυτή την ποσότητα είναι που θα βάλουμε για να πήξει το γάλα μας. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι. Ρίχνουμε πιτιά. Ωραία, ανακατεύουμε καλά. Λοιπόν, το πήξαμε ακριβώς 35. Τελικά αποφασίστηκε να το πήξουμε στους 35. Είδα και τις παλιές μου σημειώσεις, 35 το είχα πήξει. Λοιπόν, εφόσον ήμουν πλήρης ικανοποιημένος με αυτό το αποτέλεσμα, φυσικό είναι να μην αλλάξουμε τους βαθμούς πηξίματος. Άμα είχαμε κάποιο πρόβλημα, φέτος θα το διορθώναμε. Η φέτα είναι κάτι το οποίο το αποτέλεσμα το βλέπεις όταν ανοίξει τον τενεκέ. Δυστυχώς ή ευτυχώς. Είναι δύσκολο να καταλάβεις από πριν τι μπορεί να γίνει. Γι' αυτό πρέπει να πάνε όλα ρολόι, με μεγάλη ακρίβεια και να μην ξεχνάτε να σημειώνετε τι κάνετε για να θυμάστε του χρόνου, αναζητώντας αντί για τη μνήμη σας τα χαρτιά σας, που είναι πιο εύκολο, για να δείτε τι ακριβώς έχει γίνει και το πετυχαίνουμε. Λοιπόν, τι κάνουμε τώρα? Το σκεπάζουμε και βάζουμε πετσετούλες για να διατηρήσουμε τη θερμοκρασία. Να μην πέσει η θερμοκρασία πολύ, να μείνει σταθερή όσο το δυνατόν βέβαια γίνεται, έτσι, στους βαθμούς πηξίματος. Λοιπόν.